Βακής! Άρα πριστάρετε! Μπράβο! Άιντε! Έτσι, μπράβο! Ανέβανε πάνω! Άιντε ρε, μπράβο ρε! Μπράβο ρε, μπράβο! Απομακρύνεται ρε. Έπεσε μόνος του για να πάρει πάνω. Εσύ το δρόμο κέφαλο, ρίξτε να φύγει μπάλα. Πάμε, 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 πρόσεχε το side! Πάμε, αυτό είναι ένα αγόρι μου! Πάμε, έλα σπάσιμο, μία! Άντε, άντε. Άντε ρε. Μπράβο, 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 παιδιά, μπράβο, αυτό είναι. Φυλάκι μου μέσα. Έτσι. Πάμε Νίκο κοντά. Δεύτερο, δεύτερο! Έσβησε μόνος. Μπράβο ρε, μπράβο! Δώσ' τον Γιώργο. Μπράβο, πάμε, πάμε! Καρφώσου ρε! Μπράβο! Μπράβο! Δεν πας να το σκοτώσεις, θα το βάλεις. Σωστό, Λες και τους έχει μίσος. 4, ναι. Ρίξτε γλυκά μέσα.